Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πρόεδρε. Δεν ξέρω αν θα εκπλαγεί κάποιος, αλλά εγώ θα ήθελα εκ μέρους του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία να καταθέσω την άποψη ότι η συζήτηση του προϋπολογισμού ήταν δημιουργική και αποκαλυπτική. Αποκαλυπτική προθέσεων, αποκαλυπτική εμμονών και αποκαλυπτική προσέγγισης μιας πραγματικότητας η οποία δυστυχώς την εικόνα τη δική σας απέχει πάρα πολύ από αυτό που βιώνουν οι Έλληνες πολίτες. Από την Τετάρτη το απόγευμα συζητάμε και δεν έχει βρεθεί μισό επιχείρημα, μισή εξήγηση, παραδοχή ή διάψευση στο βασικό τεκμήριο το οποίο καταθέσαμε, ότι η χώρα την περασμένη χρονιά έσπασε το ρεκόρ ίσπραξης φόρων ως ποσοστό του ΑΕΠ, 29%, 43% μαζί με τις ασφαλιστικές εισφορές, 43% μαζί με τις ασφαλιστικές εισφορές, ένα ρεκόρ το οποίο πάει πίσω σχεδόν 3 δεκαετίες. Πετάγεται λοιπόν από το παράθυρο η προπαγάνδα την οποία κυρίως έχει υποστεί η δική μας παράταξη περί υπερφορολόγησης. Εμείς δεν είμαστε κατά των φόρων, είμαστε υπέρ της δίκαιης φορολογίας και θα εξηγήσω παρακάτω. Δεν έχει ακουστεί μία εξήγηση, μία δικαιολογία, μία υπόσχεση ότι θα κινηθείτε αλλιώς για το γεγονός ότι ξανά οι έμεση φόροι προσεγγίζουν τα 2/3 των εισπράξεων της συνολικής φορολόγησης. Καμία. Απολύτως. Έχουν ακουστεί διαστρεβλώσεις, έχουν ακουστεί ψέματα. Δεν έχει ακουστεί τίποτα για το γεγονός ότι κατά 7 δις αυξήθηκαν οι εισπράξεις από το ΦΠΑ από το 2021 και μετά. Αυτό είναι 40% αύξηση. Και ακούσαμε βεβαίως, επειδή επίμονα σας προτείνουμε τη μείωση των φορολογικών συντελεστών για τους έμεσους φόρους, ότι δεν λειτουργεί αυτό το μέτρο. Η Ισπανία στην αρχή του χρόνου 16% στον πληθωρισμό τροφίμων μας προσπέρασε προς τα κάτω, μας άφησε στην πρώτη θέση να καμαρώνουμε για το ευρωπαϊκό χρυσό μετάλλιο τον Οκτώβρη. 10,3 η Ελλάδα, κάτω από 10 η Ισπανία. Στο 5 η Κύπρος, στο 4 η Πορτογαλία. Πληρώνει ο ελληνικός λαός στο σούπερ μάρκετ και στα βασικά είδη διατροφής. Έχουν αναδειχθεί βεβαίως. Και γι' αυτό θα επιμείνουμε ότι ήταν αποκαλυπτική η συζήτηση. Οι διαφορετικές προσεγγίσεις για το πώς καταλαβαίνετε την ανάπτυξη. Δεν μιλάω για το πώς την υπολογίζετε. Διότι και εδώ οι αριθμοί είναι αμήλικτοι. Την εποχή λοιπόν των παχαίων αγελάδων, που με την πανδημία χαλάρωσαν οι κανόνες του Συμφώνου Σταθερότητας και σας έδωσαν τη δυνατότητα να κάνετε μεγάλες δαπάνες, καταφέρατε να κατατάξετε τη χώρα μας στην 25η θέση στους 36 που παρακολουθεί η Eurostat με μεσορευτική ανάπτυξη 3,74 μεταξύ 19 και 22. Και στην ποιότητα της ανάπτυξης. Σας ασκήσαμε κριτική, δεν πήραμε απάντηση. Μιλήσατε για επενδύσεις. Ποιες επενδύσεις? Ρωτήσαμε γιατί πέσατε έξω στον περασμένο προϋπολογισμό. Καμία απάντηση. Είχατε πει ότι θα αυξηθούν οι επενδύσεις 15%. Αυξάνονται κατά 7%. Η απάντησή σας επαναλαμβάνεται την ίδια αισιόδοξη πρόβλεψη. Σας ασκήσαμε κριτική για την ποιότητα των επενδύσεων. Σας είπαμε ότι η αύξηση των επενδύσεων οφείλεται κατά 2/3 μόνο στη μεταφορά κόκκινων δανείων από τις τράπεζες στα funds. Και μετά έπονται δραστηριότητες όπως το real estate και άλλες, αλλά σε πολύ μικρότερο ποσοστό. Ούτε εκεί μία εξήγηση, ούτε εκεί μία απάντηση, ούτε εκεί ότι θα καταφέρετε κάτι άλλο να κάνετε. Η χώρα μας, τελευταία, και στο δίκτυο επενδύσεων, 13% του ΑΕΠ με μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης 22. Είστε χαρούμενοι για αυτές τις επιδόσεις? Εξηγήστε μας εάν αυτή είναι η στόχη σας, για να καταλάβουμε κι εμείς και να αναπροσαρμόσουμε ενδεχομένως την κριτική μας. Προσέξτε, είχαμε και κάτι το οποίο το θεωρούμε στα όρια του ηθικού, για να μην πω ευθέως ανήθικο. Είχαμε μία προσπάθεια από τον κύριο Χατζηδάκη να μας πείσει ότι μειώθηκε το ιδιωτικό χρέος και παρουσίασε δύο πίνακες, στη μία το μέτρησε ως ποσοστό του ΑΕΠ και στην άλλη απλώς μας παρουσίασε το κομμάτι του ιδιωτικού χρέους που παραμένει στα βιβλία των τραπεζών μετά τον Ηρακλή. Αντιλαμβάνεστε πάρα πολύ καλά, και απευθύνουμε στους δύο παριστάμενους, ότι αυτά τα δύο μεγέθη μάλλον δεν έχουν καμία σχέση με την ικανότητα της οικονομίας να παράγει και να ανασυνταχθεί. Ήταν απλώς μία στρέβλωση, σκόπιμη, λυπάμαι που το λέω, εκ μέρους του Υπουργού, η οποία θέλει να συγκαλύψει ότι το ιδιωτικό χρέος επί κυβέρνησής σας αυξήθηκε κατά 20 δις,
ότι δεν έχετε καμία απολύτως πρόθεση να το ρυθμίσετε υπέρ της εθνικής οικονομίας, των οικοκυριών και των επιχειρήσεων που δεν μπορούν να αναταχθούν. Και βεβαίως ήθελε να κρύψει επίσης ότι είστε πανέτοιμοι, γιατί δεν είστε παντού σφιχτοί, κάπου είστε και γαλαντόμοι, να διευκολύνετε τους εκαθαριστές αυτής της μεγάλης κοινωνικής και οικονομικής πληγής, δηλαδή τους servicers, με φοροαπαλλαγές και με ρυθμίσεις τις οποίες σας ζήτησαν οι ίδιοι και ομολόγησαν ευτυχώς για τη δημοκρατία μας στην Επιτροπή Οικονομικών Υποθέσεων ότι το νομοσχέδιο το σχετικό για τα κόκκινα δάνεια και την ενσωμάτωση της σχετικής οδηγίας τη δουλέψανε μαζί σας πριν έρθει στη Βουλή. Δεν μας κάνατε την τιμή να συζητήσετε μαζί μας με τις δυνάμεις της αντιπολίτευσης. Δεν κάνατε την τιμή σε άλλους παραγωγικούς φορείς. Συζητήσατε με τους servicers και ήρθε αυτό το νομοθέτημα, το οποίο ήταν ενσωμάτωση ευρωπαϊκής οδηγίας, η οποία τι προέβλεπε και σε τι παρότρινε στην προστασία της πρώτης κατοικίας. Το κάνατε, δεν το κάνατε. Σε τι άλλο παρότρινε στην προστασία των δανειοληπτών ελβετικού φράγκου. Το κάνατε, δεν το κάνατε. Γιατί πράγμα δεν μίλαγε. Δεν μίλαγε για καμία ανάγκη των servicers να έχουν ακατάσχετο λογαριασμό. Αυτό ψηφίσατε στο φορολογικό νομοσχέδιο, στην ενσωμάτωση, συγγνώμη, της σχετικής οδηγίας και το νομοσχέδιο για τα κόκκινα δάνεια. Έχουν ακατάσχετο λογαριασμό, που σημαίνει μία τέτοια εταιρεία μπορεί να διωγγώνει τα χρέη της προς τον ΕΦΚΑ και να μην μπορούν οι αρχές, οι ασφαλιστικές και οι φορολογικές να παρεύουν όπως παρεμένουν σε κάθε μικρή και μεσαία επιχείρηση. Και βεβαίως, 5 χρόνια σχεδόν τώρα, δεν έχετε κάνει κάτι για να ενεργοποιήσετε τον επαγγελματικό ακατάσχετο λογαριασμό που είχε θεσπίσει η δική μας κυβέρνηση και τον έχετε αφήσει στον πάγο. Πανηγυρίζετε βεβαίως για την επενδυτική βαθμίδα, καλοδεχούμενη βεβαίως. Δεν θα ήταν εφικτή αν η δική μας κυβέρνηση δεν είχε καταφέρει μια πάρα πολύ σοβαρή ρύθμιση του χρέους. Αλλά δεν μας απαντάτε όταν σας λέμε ότι η επενδυτική βαθμίδα δεν κρίνεται από το εάν τα παιδιά μπορούν να πάνε σε ένα σχολείο το οποίο βρίσκεται κοντά στο σπίτι τους. Απαντάτε ότι τα παιδιά είναι καλό να περπατάνε. Δεν μας απαντάτε όταν σας λέμε ότι υπολείπεστε και στις δαπάνες για την παιδεία από το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης κατά 2 μονάδες του ΑΕΠ και είμαστε στο 7% των δαπανών από τον προϋπολογισμό. Το θυμάστε? Το 15% για την παιδεία από τον προϋπολογισμό. Πόσο μακριά είμαστε από αυτό το αίτημα, το οποίο πάρα πολλά χρόνια πριν είχε συγκλονίσει τις κινητοποιήσεις της νέας γενιάς στη χώρα μας. Και βεβαίως στην υγεία, πάλι αισθητά κάτω από το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με σχεδόν το 1/3 και παραπάνω των δαπανών να είναι ιδιωτικές δαπάνες. Δεν μπορεί η απάντηση σε αυτά τα φαινόμενα να είναι η επενδυτική βαθμίδα. Καλώς ήρθε, ωραία, καλοδεχούμενο, βεβαίως. Να δούμε τι επενδύσεις μπορείτε να προσελκύσετε. Αλλά δεν μπορεί να γίνει αυτή η συζήτηση με την κοινωνία στο περιθώριο. Ακούστηκαν και πράγματα αναλυθεί, λυπάμαι που το λέω, και για την αγορά εργασίας. Η συστηματική απόκρυψη μιας αμήλικτης αλήθειας δεν είναι διέξοδος, κύριε, της κυβέρνησης, και πρέπει να το καταλάβετε. Παρουσιάζετε τα στοιχεία της Ελστάτ. Αποκρύπτεται τα στοιχεία της ΔΥΠΑ πρώην ΟΑΕΔ και όταν σας το επισημαίνουμε απλώς μιλάτε για διαφορετικές μεθοδολογικές προσεγγίσεις. Εδώ υπάρχει ένα μείζον πολιτικό ζήτημα. 900.000 καταγεγραμμένοι άνεργοι. Απαντάτε τι? Ότι απλώς έχει άλλη μεθοδολογία η Ελστάτ από την ΔΥΠΑ, τον πρώην ΟΑΕΔ? Αυτή είναι η πολιτική σας απάντηση? Έχετε μία υπόσχεση, υποτίθεται στο πρόγραμμά σας, να πάει ο μισθός στα 1.500 ευρώ. Δεν είναι μόνο ότι προσκρούει σε αυτά που προβλέπει η Κομισιόν για την εξέλιξη των πραγματικών μισθών, κύριε. Είναι ότι δεν χάνετε ευκαιρία για να φέρνετε ρυθμίσεις οι οποίες συμπιέζουν τους μισθούς προς τα κάτω. Καμία ευκαιρία. Μιλάτε μόνο για τον κατώτατο, βεβαίως. Ο κατώτατος. Λέμε κι εμείς πρέπει να αυξηθεί και να καλύψει τον πληθωρισμό, τουλάχιστον και τον πληθωρισμό τροφίμων. Γιατί όμως λέω δεν χάνετε ευκαιρία να συμπιέσετε τους μισθούς? Διότι δεν παραλείψατε στο φορολογικό νομοσχέδιο, όπου εκεί αποτυπώνεται το τερατώδες ψέμα σας ότι δεν θα φορολογήσετε τη μεσαία τάξη,
να φέρετε μία ρύθμιση κοινωνικά αποκρουστική και να κάνετε, να θέλετε να μετατρέψετε δια νόμου τους ιδιοκτήτες μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων σε συμπιεστές των μισθών. Γιατί τι τους λέτε? Αν αυξήσεις το μισθό του εργαζόμενου, σου αυξάνω το τεκμήριο και το φόρο που θα πληρώσεις. Αυτή είναι η απεχθής, η αποκαρδιωτική, η απάνθρωπη κοινωνική μηχανική την οποία νομοθετείτε. Περάσατε τον κοινωνικό αυτοματισμό από το επίπεδο της προπαγάνδας στο επίπεδο της κανονικής νομοθέτησης. Αυτή είναι η αλήθεια, κύριε. Θα ήταν ευχής έργων, ξέρετε, τώρα που έκανα την αναφορά στους μικρομεσαίους, κύριε της κυβέρνησης, θα μπορούσατε να παράξετε συγκλονιστική είδηση. Να ανέβει ένας από εσάς αυτό το βήμα και να πει ότι διαφωνεί με το εδάφιο της έκθεσης Πισαρίδη που λέει ότι οι μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις είναι η κακοδαιμονία της ελληνικής οικονομίας και την κρατάνε πίσω σε επίπεδο παραγωγικότητας. Αυτό πραγματικά θα εμπλούτιζε τη συζήτηση και σας εγγυώμαι ότι θα πυροδοτούσε και εξελίξεις και στον χώρο της μικρής και μεσαίας επιχείρησης και ενδεχομένως θα ανέβαζε και το δίκτυο αισιοδοξίας για την πορεία της ελληνικής οικονομίας. Δεν θα το κάνετε όμως και δεν θα το κάνετε γιατί είναι στον πυρήνα της δικής σας αντίληψης. Μια αντίληψη την οποία υπηρετείτε με ένα πλέγμα επιλογών, γιατί είναι επιλογή αυτές τις επιχειρήσεις και να τις φορολογείτε και να τις αφήνετε έξω από τα συγχρηματοδοτούμενα προγράμματα και να τις αφήνετε έξω από την πρόσβαση στον τραπεζικό δανεισμό. Τον τραπεζικό δανεισμό. Έξω από τον τραπεζικό δανεισμό. Τίποτα από τα προηγούμενα που σας ανέφερα δεν σας απασχολεί. Όπως δεν σας απασχολεί και το θεωρείτε φυσιολογικό οι τράπεζες να έχουν 7,5 δισεκατομμύρια κέρδη το 2022 και το 2023. Από τη χρηματοδότηση της οικονομίας, όχι. Από τη χρηματοδότηση της οικονομίας, από τις τεράστιες διαφορές επιτοκίων χορηγήσεων και καταθέσεων και από τις ακατανόητες, με βάση τις τεχνολογικές εξελίξεις, προμήθειες. Είναι πράγματα τα οποία κρατάνε την οικονομία πίσω. Πώς να το κάνουμε? Και έχουμε τον Υπουργό Οικονομικών να έρχεται εδώ να μας λέει ότι μειώθηκαν και τα κόκκινα δάνεια. Από παντού διευκολύνσεις. Πρέπει να καταλάβετε κι εσείς ότι οι τράπεζες είναι θεσμοί, είναι εργαλεία, είναι ιδρύματα τα οποία πρέπει να υπηρετούν την οικονομία. Δεν μπορεί να υπηρετεί η οικονομία της τράπεζας. Και το ερώτημα της οικονομικής πολιτικής να καταλήγει εκεί που φουσκώνουν τα κέρδη τους και των άλλων εισηγμένων εταιριών στα χρηματιστήρια, τις οποίες βεβαίως δεν παραλείψατε να διευκολύνετε στο τελευταίο νομοσχέδιο, όπου μειώσατε βεβαίως το φόρο για τις χρηματιστηριακές συναλλαγές. Άκουσον. Δηλαδή βρέθηκε ένα οικονομικό επιτελείο σε μια χώρα η οποία έχει ένα χρηματιστήριο στο οποίο οι εισηγμένες καταγράφουν πάνω από 10 δισεκατομμύρια κέρδη και σκέφτηκε αυτό το επιτελείο, ας τους απαλλάξουμε. Και όλας από τον φόρο των χρηματιστηριακών συναλλαγών. Τώρα, εδώ δεν ξέρω, πρέπει, εάν δεν απαντήσετε και σήμερα με ημερομηνία, θα απευθυνθούμε, και το καταθέτω το αίτημα στον πρόεδρό μας, τον Σοκράτη το Φάμελο, να απευθυνθούμε στον κύριο Μητσοτάκη για ημερομηνία, αγαπητέ Σοκράτη, γιατί οι υπουργοί δεν μας έχουν δώσει ημερομηνία για την ειδική συνεδρίαση των Επιτροπών Παραγωγής και Εμπορίου και Οικονομικών για το θέμα των τραπεζών. Διότι έχει δει το φως της δημοσιότητας η μελέτη του ΚΕΠΕ που λέει ότι το ελληνικό δημόσιο χάνει 40 δισεκατομμύρια από την αποχώρηση. Ολοκληρώστε, παρακαλώ. Ολοκληρώνω, κύριε Πρόεδρε. Από την αποχώρηση από το μετοχικό κεφάλαιο. Έχουμε μόνο τις υποσχέσεις σας. Ημερομηνία δεν έχουμε. Εδώ είστε. Θα ήταν ένα πάρα πολύ σοβαρό βήμα αν μας πείτε πότε θα συνεδριάσουμε, να προετοιμαστούμε κι εμείς για να μάθουμε. Ναι, στις 32 του επόμενου μήνα, μάλλον. Λοιπόν, περιμένουμε την ημερομηνία τώρα. Δεν είναι καθόλου αστείο. Λυπούμαστε που έχουμε φτάσει να το ζητάμε για 15η φορά και δεν ακούμε απάντηση. Συμπερασματικά, υπήρχαν δύο βασικές αποκαλύψεις από τη συζήτηση στον προϋπολογισμό. Η μία προέκυψε από παρεπίπτον ζήτημα που δεν αφορά τη συζήτηση του προϋπολογισμού. Πρώτον, στα ζητήματα τα εθνικά και τα μεταναστευτικά, η δεξιά κάνει πολιτικό μάρκετινγκ. Δεν έχει πολιτική. Χρησιμοποιεί αυτά τα ζητήματα στα πλαίσια μιας επικοινωνιακής πολιτικής
και στα πλαίσια μιας στόχευσης, διέγερσης πολύ ταπεινών ενστίκτων. Θέλετε, όπως αποδείχτηκε, να πείσετε τους ανθρώπους τους οποίους οι πολιτικές σας προκαλούν πόνο, ότι για τον πόνο τους δεν φταίει η πολιτική σας, αλλά φταίει ο κατατρεγμένος της διπλανής χώρας ή ο φτωχός της διπλανής πόρτας. Ήρθατε όμως σε σύγκρουση με την πραγματικότητα και κινδυνεύετε με πολιτικό ακροτηριασμό. Το δεύτερο συμπέρασμα είναι ότι για τις ανισότητες, κύριοι, που προκύπτουν από την ακρίβεια, από την κρίση στη στέγη, από την κρίση στο ιδιωτικό χρέος, δεν είναι απλώς ότι τις θεωρείτε τη φυσιολογική κατάσταση των πραγμάτων, όπως μας είχε πει ο κύριος Μητσοτάκης. Είναι ότι αποδείξατε ότι θα κάνετε τα πάντα για να τις διευρύνετε και να τις πολλαπλασιάσετε. Αυτή είναι η πορεία της νομοθέτησής σας μέχρι σήμερα. Η χώρα χρειάζεται μια μεγάλη προοδευτική στροφή. Και αυτή την προοδευτική στροφή υπηρετεί ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Με το πρόγραμμά του και την πολιτική του που δεν διχάζει, αλλά ενώνει προοδευτικές δυνάμεις από την αριστερά μέχρι το προοδευτικό κέντρο. Για έναν φορολογικό συντελεστή, κλιμακωτό, προοδευτικό, ενιαίο για όλα τα εισοδήματα. Προοδευτικό συντελεστή και για τις επιχειρήσεις. Για μια ανάπτυξη που αφορά τους πάντες. Για τον στόχο μιας νέας συλλογικής ευημερίας. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε τον κύριο Παπά.